Καλούμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Θέρμου, τον κύριο Νίκο Κωστακόπουλο, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητα του πολίτη και όχι του πρόεδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Το λέω γιατί εδώ είναι μια κίνηση πολιτών. Παρ' όλα αυτά, επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια ως πολίτης πλέον και ως ένας λάτρης της Τριχονίδος που συχνά περιέρχομαι την παραλίμνια ζώνη, φωτογραφίζω, αρθρογραφώ, περπατάω. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, όταν είδα το έργο της αντιλησιοταμίευσης, να εξομολογηθώ ότι λέω θετικό είναι, ότι θα παράγεται ενέργεια καθαρή που την έχει ανάγκη η χώρα. Όταν είδα και το νούμερο 950 εκατομμύρια ευρώ, αλλά πάρα πολύ σημαντικό, τέτοιο έργο δεν έχει δει ποτέ η περιοχή μας. Μια μισή γέφυρα Ρίων Τερίων. Άρα για λογικά θα έχει και ισχυρό αντιστάθμισμα. Αυτά ήταν η πρώτη σκέψη και νομίζω λογικό ήταν. Κάποιος που ασχολείται με την αυτοδιοίκηση δεν θέλει να βλέπει την περιοχή του να προοδεύει. Όταν βλέπει ένα τέτοιο μεγαθύριο έργο, θεωρεί τότε θετικά θα έχει. Ανοίγω την μελέτη και βλέπω κάποια πράγματα. Δεν μου άρεσαν γιατί είδα ότι κάτι δεν υπήρχαν, λέει, παραλίες στην περιοχή αυτή για. Λέω εντάξει, λογικά κάπου θα στηρίζω σε κάποιο νόμο. Την παραλία αυτή και την άλλη παραλία του Φωτμού δεν την είχαν δει. Τέλος πάντων. Παρ' όλα αυτά όμως, όταν έχεις καλή πρόθεση, κοιτάς όλα να τα αντιμετωπίζεις θετικά. Απευθυνθήκαμε στην πορεία και ως Δήμος σε ειδικούς επιστήμονες για να μας πούν την άποψή τους, την επιστημονική τους γνώμη βέβαια, για τις επιπτώσεις του έργου. Διαβάζοντας λοιπόν οι ειδικοί άνθρωποι την περιβαλλοντική μελέτη που είχαν καταθέσει, διαπιστώθηκε ότι ήταν μια μελέτη του ποδαριού. Δεν περιείχε πολύ σημαντικά πράγματα από την υδρολογία της περιοχής μέχρι το ενιαίο οικοσύστημα με την περιοχή Ραμσάρα στις εκβολές του Αχιλλώου και ούτω καθεξής. Αυτό ήταν και άλλη απορία. Επισκέφτηκα και το αντίστοιχο έργο που γίνεται στην τεχνητή λίμνη το Στράτου, το Καστρακείο, την Λευράδα. Εκεί βέβαια η αλήθεια είναι πως είναι κάτι διαφορετικό. Τρομάξαμε λιγάκι με το μέγεθος του έργου, αλλά λέμε εντάξει και αυτό είναι κάτι που ξεπερνιέται στην πορεία, κάτι θα ξεχαστεί. Πάμε να δούμε όλα τα υπόλοιπα. Μετά βλέπουμε πως δεν υπολογίσαν καν και τα σεισμικά ρήγματα στην περιοχή. Ακόμα μεγάλο πρόβλημα και αυτό. Όλα αυτά λοιπόν βλέποντάς τα, αρχίσαμε να απορούμε. Παρ' όλα αυτά, και ως Δήμος, καλέσαμε την εταιρεία να έρθει να μας παρουσιάσει το έργο και να δούμε τι γίνεται. Εκεί εντάξει υπήρξαν κάποιες αντιδράσεις, εν μέρει λογικά μπορεί να πει κάποιος, ο πολίτης που έρχεται και δεν ξέρει τι είναι, να αντιδράσει. Όχι σωστά κατά τη γνώμη μου, τέλος πάντων αντιδράσαν. Περίμενα όμως προσωπικά από την εταιρεία, όταν είδε αυτή την αντίδραση, να έχει μια καλύτερη αντιμετώπιση έναντι της περιοχής και εκείνη τη στιγμή να πει κάτι θετικό ή κάτι να πει. Αντί αυτού, βλέπω λοιπόν μια εταιρεία που να λέει πως υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές που βγάζουν πορτοκάλια. Ουσιαστικά δεν σε υπολογίζουμε. Εκεί λοιπόν αρχίζει η μεγάλη απορία και λες συγγνώμη, εδώ κύριε δεν είμαστε ηθαγενείς για να μας μοιράζετε χάντρες. Και όσο και να έχεις καλή πρόθεση, και το λέω για μένα που είχα καλή πρόθεση από την αρχή, άρχισα να λέω συγγνώμη, εδώ μάλλον δεν κάνετε για το που ήρθατε. Όλο αυτό λοιπόν στην πορεία αποδείχτηκε ότι οι άνθρωποι αυτοί κάπου στοχεύουν, κάπου στηρίζονται μάλλον. Και στηρίζονται σε δύο στοιχεία. Σε αυτά τα στοιχεία που είναι καθοριστικά για οποιονδήποτε θέλει να κάνει κάτι. Στο χρήμα και στην εξουσία. Γιατί και χρήμα πολλοί έχουν και την εξουσία έχουν πίσω τους. Και γι' αυτό δεν υπολογίζουν κάτι. Και κάθομαι και σκέφτομαι και λέω, ολόκληρες δεκαετίες, και το λέω εκ μέρους και προσωπικά ως Δημοτικός Σύμβουλος πλέον, γιατί είμαι πάρα πολλά χρόνια που ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση στην περιοχή μου, συμμετέχω και στη Λίμνη Τριχονίδα και σε άλλα πράγματα, και ξέρω πως η ανάπτυξη σε αυτή την περιοχή μπορεί να στηριχτεί σε δύο πυλώνες, στη φύση και στον πολιτισμό. Και φυσικά, όταν λέμε φύση, βασικό στοιχείο της φύσης είναι η Λίμνη Τριχονίδα. Το οικοσύστημα της Λίμνης Τριχονίδας και της ευρύτερης φυσικά περιοχής. Και μετά τα στοιχεία του πολιτισμού που στην περιοχή είναι πάρα πολλά. Έχουν γίνει πάρα πολλά σχέδια, πάρα πολλές μελέτες. Πρόσφατα έχουμε το πρόγραμμα Φύση και Πολιτισμός της Περιφέρειας που είναι σε εξέλιξη και προβλέπονται πολλές παρεμβάσεις και σε αυτή την περιοχή. Και άλλα πράγματα που είναι αυτόν τον καιρό σε εξέλιξη και διαπιστώνουμε με λύπη, ενώ δεν έχει γίνει η χωροθέτηση των ΑΠΕ και δεν έχει γίνει ειδική περιβαλλοντική μελέτη για τη Λίμνη Τριχονίδα, έρχεται μια εταιρεία ιδιωτική
να κάνει ένα μεγαθύριο έργο και δεν υπολογίζει τίποτα από όλα αυτά. Άρα λέμε λοιπόν εμείς όλα αυτά τα πράγματα, όλοι αυτοί οι θεσμοί, όλα αυτά τα πράγματα τραβάμε ένα χ και εμείς τι κάνουμε εδώ πέρα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν δεν μπορείς παρά να πεις ένα μεγάλο όχι στο έργο. Και δεν είναι μόνο αυτό. Έρχεται στη συνέχεια την ίδια στιγμή που γίνεται διαβούλευση και βλέπουμε να ανεβαίνει στο σύστημα και ένα δεύτερο έργο. Το Τριχονίδα 2, που στην περιοχή Σκαλούλα, ανάμεσα Μυρτιά και Λευκό και Νερομάνα. Και ποιος εγγυάται πως δεν θα υπάρξουν άλλα 10 τέτοια. Άρα λοιπόν η περιοχή από εκεί που είναι να γίνει ένα οικοτουριστικό πάρκο, γιατί έτσι το έχουμε πει το Θέρμο, πάρκο της φύσης και του πολιτισμού, την περιοχή, θα την κάνουμε βιομηχανική ζώνη. Και ποιος εγγυάται τότε δεν θα γίνει αλλιώς. Βέβαια η κάθε τέρνα λέει θα φέρει μελέτες, γιατί δεν σε έφερε από την αρχή. Τις φέρε τώρα των υστέρων και με ποια εγγύηση αυτές οι μελέτες που θα φέρει για τις επιπτώσεις θα είναι αυτές που πρέπει να είναι. Και να πω και κάτι ακόμη. Ωραία, ας πούμε πως και αυτά τα ξεχνάμε. Άκουσα από το χείλη της ίδιας της εταιρείας, της Τέρνα, σε μια ημερίδα που γινόταν πρόσφατα στο Αγρίνιο, αναπτυξιακή, που συμμετείχε και η Τέρνα, ότι από το συγκεκριμένο έργο συνεπάγεται όφελος για την εθνική οικονομία 100 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Εντυπωσιακό. Ερώτηση λοιπόν άλλη. Πόσα από αυτά τα χρήματα θα πέφτουν στην τοπική κοινωνία, τοπική οικονομία? 0. Καθότι δεν προβλέπεται πουθενά αντισταθμιστικά. Γιατί αν προβλέπονται αντισταθμιστικά 10-15% είναι κάποια εκατομμύρια το χρόνο που θα μπορούσε να πει με αυτά μπορεί να αντισταθμίσει πολλά άλλα. Δυστυχώς τίποτα και από αυτά. Άρα λοιπόν τι μένει? Η καλή προαίρεση τη εταιρεία. Συγγνώμη κύριε, δεν θέλουμε καλή προαίρεση. Εμείς θέλουμε άλλα πράγματα. Αυτά δεν μας τα δίνετε, τα κουβαδάκια σας και σε άλλη παραλία. Απλά είναι τα πράγματα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν δεν μας μένει, δεν μας αφήσανε άλλο περιθώριο, ακόμα και σε εμάς και σε μένα προσωπικά. Που ξεκινάμε με την καλή πρόθεση να πούμε μακριά από εδώ. Πηγαίνετε και δοκιμάστε αλλού. Όπως οι ίδιοι είπανε, αν δεν μας θέλετε πηγαίνουμε αλλού, πηγαίνετε αλλού. Εδώ δεν έχετε θέση. Ευχαριστώ πολύ.